Αφροδίτη της Μήλου, η θεά της αγάπης και της ομορφιάς. Το πρότυπο της γυναικείας ομορφιάς για χιλιετίες. Η πιο αναγνωρίσιμη μορφή ελληνικού αγάλματος στον κόσμο, με εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο στο Λούβρο. Την έχετε προσέξει όμως ποτέ πραγματικά μέχρι τώρα? Σκεφτήκατε τι μπορεί να κρύβει αυτή η γυναίκα? Είναι δυνατόν ακόμα και η πιο όμορφη γυναίκα στον κόσμο να ντρέπεται να βγάλει έξω τα πόδια της? Αφροδίτη, τι έχεις να μας πεις? Γιατί ντρέπεσαι? Δεν μιλάς? Μαρμάρωσες? Ντρέπεται. Ίσως απλά να μην είχε το κατάλληλο ξηραφάκι μέχρι τώρα. Τέρμα οι ντροπές. Βγάζουμε έξω τα πόδια μας, ανεβάζουμε τις πιο summer like selfies και κερδίζουμε πλούσια δώρα Wilkinson Woman. Γιατί το μότο του φετινού καλοκαιριού είναι... Πόδια έξω! Καλά, θεά!